Πώς πήγαμε από την ορεινή Μέλισσα σε συνταγές για φαγητό επιβίωσης. Τα ψαμάκια ορεινής άλεσης που έβαλα να ζεσταθούν και Να μην μιλήσω για το χαρτπέσιμο στη Σιντερέλα. Θα έβγαινες με ορεινή Μέλισσα. Έχουμε βγει. Δεν χρειάζεται να πω κάτι, το βίντεο του Κοψιάλη τα λέει όλα. Πρόσεχε που πατάς, μην μπερδικλωθείς από το λούλιο όμως. Αφού ρε μαλάκα, εντάξει, στη φύση ζει, τι να το κάνει το κινητό, ξέρω εγώ. Γράφεις. Ένα πιο κοντινό εδώ, ένα πιο κοντά. Εδώ. Δεν φαίνεται τα μελίσια εδώ όμως. Εδώ δεν φαίνεται, όχι. Καλά, γράφει. Α, ναι. Μαλάκα, πρέπει να το παραδεχτώ πάντως. Τα βίντεο του είναι πιο χάλια και από το Save Your Ears του Sneak. ακούστηκε ένας πολύ έντονος θόρυβος έξω από το σπίτι. Πραγματικά έχω αρχίσει να τρομάζω. Θα μιλήσω σε άλλο βίντεο γι' αυτό. Μαλάκα, δεν παίζει να είμαι ο μόνος που παρατήρησε ότι στο βίντεο είναι διαβολικός ο τύπος. Κοψιάλη, άμα θες βοήθεια, κάνε κάτι. Μαλάκα, τι να το κάνεις, ο μπρο είπε ότι φέρνει λεμούριο ρε και τον έβαζε πάνω του. Μπορεί ρε παιδί μου να έβγαζα ένα σκύουρο από την τσέπη. Κοίταξε να δεις. Άρα σε σταματάει η αστυνομία και τους λες οπλοφορώ, έχω σκύουρο. Και τον έφερνε στα παιδιά και απορεί γιατί δεν του κάνετε θηλυκό. Εντάξει, don't worry. Γι' αυτό υπάρχει Σιντερέλα. Αν σου λέγαν ότι μπορείς να σκιαγραφίσεις την τέλεια γυναίκα για σένα, ποια θα ήταν αυτή? Νομίζω ότι είναι μονόδρομο η απάντηση. Ποια είναι η απάντηση? Ξέρω εγώ, Σιντερέλα. Με το γαμάτο του περιεχόμενο που είναι άκρος αληθινό. Ο ορεινός γυμναστής βρίσκεται στη διάσωση για άλλη μια φορά. Τραβάει βίντεο μαλάκα, ο άλλος πεθαίνει ρε και ψάχνει να βρει την κάμερα, ξέρω εγώ. Μπρο, φαντάσου να γίνεται πόλεμος να σημαδεύει ο τρανός και να έχει τον ορεινή Μέλισσα να ψάχνει τον Nokia στην τσέπη. Μαλάκες, εγώ το λέω αυτός αντί για να φέρει κανένα μπάντα θα ψάχνει πώς να κάνει zoom στο Nokia. Άμα γίνει πόλεμος καταρχήν, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να πάει να πηδήξει Σιντερέλα πριν τον τρανό. Άναψε το τσιγάρο! Αυτά δεν τα ξεχνάμε. Αλλά πρέπει να το παραδεχτώ, Ρίκτα, τι περνάει. Δεν μας ενδιαφέρει πλέον. Τώρα το αγαπημένο μου κομμάτι. Προχωράμε στο πολυτελές εξαίσιο φαγητό επιβίωσης. Ο τύπος είναι ο δάσκαλος του Μποτρίνη. Μα γιατί κάνεις μου αφού δεν έχεις προλάβει να δεις? Μόνο από τον τρόπο που τρώγεται καλαμποκόπιτα καταλαβαίνεις πόσο νόστιμη είναι. Κοψιάλη, εσύ είσαι ο ψεύτης. Σκόνω τα χέρια ψηλά ρε φίλε, αλήθεια δεν το περίμενα αυτό. Ο κύριος Ορεινός φτιάχνει το φαγητό του με βλάβια και αγάπη. Μάγκες, έχουμε φτιάξει μια ωραιότατη καλαμποκόπιτα με τυράκι και αυγουλάκι. Μην ξεχνάμε ότι ο οικοδεσπότης επειδή θύμωσε που δεν του άρεσε το φαγητό, Πώς σου φαίνεται? Απέσιο. προτίμησε να φιλοξενήσει μια Μέλισσα Και Αυτό επειδή... είναι μέλισσα. Ναι. Έλα τώρα. παρά τον ίδιο τον καλεσμένο. Πού είναι? Ναι, αυτό. Αν δεν ψηθεί να βγει έξω, θα κοιμηθώ εγώ στο sleeping bag έξω. Μαλάκα, γιατί κοιτάς έτσι τη Μέλισσα, αξιοθέα του είναι, της στο μπούτσο. Βάζει και μέλισσες πάνω στο Κοψιάλη. Πού είναι? Έχει χιούμορ λέμε της. Τα πνεύματα που λέει μαλάκα στορκίζομαι, δεν παίζει αυτή αυτός ρε. Κάτι μου είπες πριν για πνεύματα. Ο τύπος παίζει να είναι σε κανένα μυστικό κρεσφύγετα του Χίτλερ και να είναι το πνεύμα του, ξέρω εγώ. Το τέλος του βίντεο δείχνει να τρώνε κάτουρα με σουτζούκια και πιέσιμο καμίλας σε μπόλ με δημητριακά. Από ό,τι φαίνεται ο νόστιμος το απολαμβάνει. Και τελειώνει εκεί το ταξίδι στο βίντεο του Κοψιάλη τουλάχιστον. Γιατί μετά έχει κι άλλα. Τώρα πάμε στα δικά μας. Καταρχήν μπορείτε να μου πείτε ότι δεν έχω το δικαίωμα να σχολιάζω τον ορεινό επειδή έχω το Spider-Man κρεβάτι, ξέρω εγώ. Ακούστε, ο κάθε άνθρωπος μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, δικαίωμά του είναι. Αλλά όταν βγαίνεις και έχεις ένα τόσο μεγάλο fanbase και βγαίνεις και λες τις μαλακίες, είναι απλά υποκρισία. Οκ, δεν ξέρει καν την ύπαρξή μου. Ωραία. Αλλά είναι λυπητερό να βλέπεις τόσο μεγάλους YouTubers να κάνουν collabs μαζί του. Και τώρα πρόσφατα δηλαδή είναι και με τον Dream. Dream Greek έχει και μία αράχνη μεγάλη. Θυμάμαι όταν αυτός ο άνθρωπος έκανε βίντεο όντως για μέλισσες. Είναι μεγάλα παιδιά μες στα SUV. Δεν είμαι ο μόνος, είναι και άλλοι YouTubers που λένε το ίδιο πράγμα με μένα. Έναν ορεινή Μέλισσα ο οποίος προσπαθεί να κάνει content 12χρονου. Και να βγαίνει για ραντεβού με τη Σιντερέλα, χάλασε πολύ τη φήμη του. Μπορεί να το έχω κάνει λίγο overreact, αλλά εντάξει, έχει τόσα views στο TikTok, έχει τόσα views στο YouTube. Γιατί να γαμίσεις έτσι το content, τι κάνεις? Και προβάλλει ολοθυλικά, δεν ξέρω αν είναι σκόπιμο. Βασικά είναι, αλλά εντάξει ρε φίλε. Μία στο γυμναστήριο, μία με τη Σιντερέλα, την πέφτει του πούστη, δηλαδή φαίνεται ρε φίλε. Και βγαίνουν μαλάκες σαν εμένα τη σχολιάσου για να πάρεις περισσότερα views.
Ό,τι έχει καταφέρει δηλαδή είναι αδιέξοδο μαλάκα. Άμα πας και τον κράξεις θα πάρει περισσότερα views, άρα παραπάνω εισόδημα για αυτόν. Απ' την άλλη, άμα τον πιστεύεις όντως, που για να το κάνεις αυτό πρέπει να είσαι ηλίθιος, συνεχίζει να βλέπεις φανατικά και παίρνει πάλι views, οπότε παραπάνω εισόδημα για αυτόν. Οι creators προφανώς και θέλουν να συνεργαστούν μαζί τους, γιατί περισσότερο χρήμα, περισσότερα views. Γι' αυτό κυνηγάνε, τι νομίζετε. Και έτσι φτάνει σε ένα win-win situation για αυτόν και για τους πάντες. Δεν είναι περίεργο που όλο το ελληνικό community έχει αρχίσει να καταστρέφεται φέτος. Όλοι τέτοιου είδους content κάνουν. Όσο και να μην φαίνεται. Αυτά για τον ορεινό, δεν θα πω τίποτα άλλο. Μας έχει ζαλίσει. Θα αρχίσετε μου στα comments πάνω σε ποιον θέλω να πατήσω στο επόμενο βίντεο. Κάνε sub και like για άλλα τέτοια βίντεο και θα πάρεις αυτό το λούτρινο αγαπουλίνι. Απλά δες το.